Καλησπέρα, φίλες και φίλες. Γεια σου, Μάνο, τι κάνεις? Γεια σου, Τζέννη. Μια χαρά είμαι. Δεν θα συζητήσουμε για πολιτικά. Σήμερα βαριάμαι πάρα πολύ γιατί έχω να σε ρωτήσω κάτι. Μιλήσουμε για μπάλα. Όχι, θέλω να μου πεις αν ξέρεις αυτόν τον κύριο. Να δω. Είμαι εθνικογαμιστής. Θέλω να γαμάω και να γαμάνε κι όλοι οι Έλληνες. Κάποτε ήμασταν οι πρώτοι εραστές σε όλο τον κόσμο. Γλύφω πάρα πολύ καλά. Προσπαθώ να γαμάω όσο καλύτερα γίνεται τις γκόμενες, ώστε όταν πηδήξω μια γκόμενα να θυμάται ότι ο Έλληνας γαμάει καλύτερα από τους άλλους. Αυτές είναι οι πολιτικές μου απόψεις. Ναι, είναι πολύ κοντά στον εθνικισμό ο εθνικογαμισμός. Είμαι εθνικιστής, αλλά είμαι εθνικογαμιστής. Φυσικά και τον ξέρω. Και όχι μόνο τον ξέρω. Είναι ο άνθρωπος που δυστυχώς δεν έβαλε υποψηφιότητες εκλογές, γιατί θα είχα κάποιον να ψηφίσω με την καρδιά μου. Καλά τώρα, δεν θα το πιστέψεις. Έχω αποκλειστική συνέντευξη του κυρίου. Τι δεν θα πιστέψω, αφού την πάσαρα πριν στο τέλος του πρώτου μέρους. Το ήξερες, το είπανε. Κάτι άκουσα. Είστε μαρτυριάριδες εδώ μέσα. Θα την απολαύσουμε όλοι μαζί σε πρώτη παγκόσμια μετάδοση. Πάμε. Γεια σας, είμαι ο Δημητράκης, ο πορνομετανάστης της Αγίας Πετρούπολης. Εγώ πορνομετανάστεψα 20 χρόνια πριν από την Ελλάδα. Έβλεπα ότι για να πηδήξει κάποιος μια γκόμενα έπρεπε να την κυνηγήσει πάρα πολύ, να γίνει δούλος της. Και γενικά ο Έλληνας δεν πηδάει και από εκεί άρχισε όλο το πρόβλημα. Έτσι κι εγώ αναγκάστηκα να πορνομεταναστεύσω για να γλιτώσω από το σηκώτη του Ελληνίδου. Χάστηκε το χέρι μου από τον αυνανισμό. Τι γνώμη έχεις για τον Τσίπρα? Μένει ακόμα με τη μητέρα του, δηλαδή... Ψέματα, αλήθεια είναι αυτό? Έτσι λένε. Θα πήγαινες με την Άγγελα Μέρκελ? Για να σώσω την Ελλάδα, ναι. Είμαι και κατά από τις Ελεηνίδες, γιατί στα κανάλια όπου παίρνω τηλέφωνο, όλο άχρηστες Ελεηνίδες είναι που κάθονται στο τηλέφωνο. Ναι, εσύ όμως γιατί λες τις Ελληνίδες Ελεηνίδες? Είναι χοντρές. Είναι χοντρές. Η συμπεριφορά τους είναι απέσια. Μα όλες οι Ελληνίδες είναι χοντρές, θα τρελαθώ. Περισσότερες. Εγώ δεν είμαι χοντρή. Εσύ είσαι εξαίρεση, είσαι πολύ όμορφη. Είσαι πολύ καλός. Ναι. Πάω σε μια τράπεζα, ανοίγω λογαριασμό, θα πάω μια-δυο φορές. Από τις 20 που δουλεύουν, 3-4 θα ενδιαφερθούν σίγουρα. Είμαι ένας πορνοκαουμπόης στην άγρια στήση της Αγίας Πετρούπολης. Αυτή η γραβάτα συμβολίζει το εμείς μαζί τα φάγαμε, του Πάγκαλ. Δηλαδή πώς το συμβολίζει? Δεν είναι με δολάρια. Το ντύσιμο είναι το πρώτο για το καμάκι, να ντύνεται σωστά κάποιος. Είμαι εδώ, κάνω το μπάνιο μου πριν βγω βόλτα το βράδυ, εδώ με τα γατάκια. Πλένομαι. Σήμερα θα έχει καλό καμάκι, πιστεύω, στις δίσκο. Ο Μάνος ο Βουλαρίνος που παρουσιάζει τη συντέλεια έχει πάρα πολλά μουσια. Άμα το κοντίνει λίγο θα του πήγαινε πιο πολύ, είναι ωραίο παιδί. Είναι ωραίο παιδί, ναι, το ξέρω. Μια άλλη ατάκα για να γνωρίσεις κοπελίτσες μικρές είναι πιάνεις τη συζήτηση στις δίσκο ή σε κάποιο εμπορικό κέντρο και τους λες τι ζώδιο είσαι, ξέρω εγώ. Και πιάνει αυτό? Πιάνει. Λες ό,τι και να σου πει, λες εσύ ταιριάζουμε, ξέρω εγώ. Ένας μικρός θεός, φίλες και φίλοι.